Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε Τρίτη 2 Μαρτίου, το λέμε έτσι, Μάρτης μπήκε, Άνοιξη 2010 και είμαστε και σήμερα, και είμαστε εδώ πέρα με τον σημερινό μας καλεσμένο, με πήρε από την έναρξη, ξέρετε, τον κύριο Δημήτρη Γιαννακουδάκη, που είναι πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής Βόρειας Ελλάδας του Ecomobility, το EcoCity. Καλώς ήρθατε καταρχήν. Καλημέρα σας. Και βέβαια το θέμα είναι ένα θέμα που μας ενδιαφέρει και εμάς ιδιαίτερα, οικολογία, αλλά περισσότερο οικολογία από που μας διδάσκουν οι μικροί μας φίλοι. Οικολογική μετακίνηση. Να ξεκινήσουμε λίγο από το τι είναι το Ecomobility, τι είναι το EcoCity, για να άλλο το Ecomobility, άλλο το EcoCity. Το Ecomobility είναι μια εκστρατεία ενημέρωσης όπου στηρίζεται πάνω στον εθελοντισμό και στην αυτενέργεια των νέων ανθρώπων όλης της Ελλάδος. Γιατί δεν είναι ένα πρόγραμμα τοπικό στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, είναι σε όλη την Ελλάδα. Ρόδο, Κρήτη, Χανιά, διάφορα νησιά, Γιάρενα. Ακουμπάει όλη την Ελλάδα. Έχουμε 56 σχολεία φέτος που συμμετέχουν και 38, αν δεν θυμάμαι καλά, δήμους που έχουν εμπλακεί σε αυτό το πρόγραμμα και το στηρίζουν. Τι πρόγραμμα λοιπόν είναι, τι περιλαμβάνει αυτό το πρόγραμμα? Το βασικό ποιο είναι? Οι μαθητές, στηριζόμενοι στον εθελοντισμό τους και στην αυτενέργεια, να εντοπίσουν τα προβλήματα, τοπικά προβλήματα μετακίνησης κατά κύριο λόγο που έχουμε και κατά δεύτερον περιβαλλοντολογικά, και να προτείνουν λύσεις. Αλλά προτού προτείνουν αυτές τις λύσεις, θα πρέπει να ανοίξουν ένα διάβλο επικοινωνίας με τους τοπικούς φορείς, με γονείς, με αντίστοιχα να ψάξουν, να βρουν στοιχεία, ούτως ώστε να προτείνουν αυτή τη λύση με το δικό τους νεανικό, φρέσκο, αναπτυξικό τρόπο. Βρίσκουν τα παιδιά πρόσφορο έδαφος για να υλοποιηθούν οι λύσεις που δίνουν? Στις περισσότερες περιπτώσεις, ναι. Στο Ecomobility, για παράδειγμα, στην πρώτη φάση του είχαν προτείνει στην Κατερίνη να πεζοδρομηθεί η πλατεία τους. Όπως και πεζοδρομήθηκε ύστερα, ο Δήμαρχος πήρε την πρωτοβουλία στηριζόμενος σε αυτό το επιχείρημα. Λέει: ναι, θέλουν αυτό. Το έκανε και βγήκε κερδισμένη και η τοπική αγορά που στην αρχή αντιδρούσε. Όπως το Δήμο Θεσσαλονίκης. Στη δεύτερη φάση της εκστρατείας λέγανε για ποδηλατόδρομο. Υπάρχει πλέον 22 χιλιόμετρα στον ποδηλατόδρομο στη Θεσσαλονίκη, στο ιστορικό κέντρο κιόλας. Κάτι φάνταζε. Μου δίνετε αφορμές για να σχολιάσουμε έτσι διάφορα θέματα με την εμπειρία που έχετε στο πλαίσιο του προγράμματος. Άρα λοιπόν, το πρώτο δεδομένο είναι πώς αντιδρούν οι μαθητές. Δηλαδή, όταν γίνεται γνωστό ότι υπάρχει ένα τέτοιο πρόγραμμα, υπάρχει συμμετοχή, υπάρχει ενδιαφέρον των μαθητών για να ανακαλύψουμε και άλλα οικολογικά μέσα μεταφοράς? Πάρα πολλά. Για παράδειγμα, στο σχολείο Σταυρούπολης, γιατί οι ομάδες είναι από 6-8 άτομα, είχαμε 15 συμμετοχές για το ποιοι θα μπουν στην ομάδα. Και αναγκαστήκαμε να κάνουμε 2 ομάδες και να κάνει το σχολείο ιστορικό διαγωνισμό για το ποια από τις 2 θα προκριθεί για να συμμετέχει στο Ecomobility. Γιατί ένα σχολείο προσωπείται από μια ομάδα. Έχει πολύ μεγάλη συμμετοχή. Και αυτά που βλέπουμε και βιώνουμε έχουν πολύ μεγάλη απήχηση, μιας και τα αναφέρουν στους δημάρχους. Και αυτός ο αυθορμητισμός πάνε με θράσος κατευθείαν στον Δήμαρχο και λένε: θέλουμε αυτό, αυτό και αυτό. Νομίζω ότι τα παιδιά δεν αντιθέτουν ή δεν θέλουν να έχουν αυτή τη διπλωματία για να ζητήσουν κάτι. Ζητάνε πολύ αυθόρμητα και με στην πέμπτη φάση, τώρα είναι η 7η, στην πέμπτη φάση είχαν προτείνει κάτι στον Δήμαρχο, μου φαίνεται Σταυρούπολης, εδώ στη Θεσσαλονίκη. Τους δεσμεύτηκε και ήρθε στην έκτη η ίδια ομάδα του ίδιου σχολείου και λέει: πέρυσι το δεσμεύτηκε, φέτος γιατί δεν έχει γίνει τίποτα. Γιατί? Και βρέθηκε σαν μηχανία τεράστια ο Δήμαρχος μέσα στην εκδήλωση. Μάλιστα. Οπότε και δίνουν και τα εύσημα, αλλά τσεκουρώνουν και εκεί που πρέπει. Και γι' αυτό μέσω του EcoCity και της εξαιρετικής Ecomobility θα κάνουμε έναν πίνακα που θα λέμε ποιο σχολείο τι πρότεινε και αν πραγματοποιήθηκε. Και ποια ήταν η ανταπόκριση. Οπότε είναι ένα μέτρο πίεσης. Τώρα, η ανταπόκριση της τοπικής αυτοδιοίκησης, των φορέων υλοποίησης των προτάσεων, ποια είναι? Δηλαδή, δείχνουν ενδιαφέρον να συνεργαστούν με τα παιδιά ή μπορεί κάποιοι να υποτιμούν τους μαθητές, ας πούμε? Επειδή μπλέκουμε και σε άλλα πράγματα που χρειάζομαι συνοργάνωση με αυτοδιοίκηση και τοπική αυτοδιοίκηση, σε αυτό είναι τεράστια. Και δεν μας δημιουργούν κανένα πρόβλημα. Δηλαδή, κατευθείαν το αγκαλιάζουν και από άποψη νομαρχίας, ο αντινομάρχης, ο πλέον αντινομάρχης κ. Ψωμιάδης το αγκάλιασε, αλλά και όλοι οι δήμαρχοι της Θεσσαλονίκης που έχουν στείλει σχόλια. Δηλαδή, εκθέσεις αντιπιστή που ήταν ενεταλμένος στο Δήμο Θεσσαλονίκης, ο κ. Γνάτιος Κατιεζίδης του Πανόραμα, η κυρία Δρίτσα από την Τριανδρία. Όλοι ήταν παρόντες από μόνοι τους και βοηθάνε και είναι κοντά και στα παιδιά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Και η κυρία Δρίτσα κιόλας έκανε και μια εκδήλωση πριν παρουσιαστεί επίσημα η εργασία, να την παρουσιάσουν στο σχολείο τους και στην τοπική κοινωνία και έχει και μεγάλη απήχηση. Υπάρχει δηλαδή άμεση ανταπόκριση. Ωραία, να ρωτήσω αρχικά κάτι το οποίο πρέπει να πούμε. Πόσα χρόνια μετράει όλη αυτή η εκστρατεία, αυτή είναι η ομάδα, το πρόγραμμα? Το EcoCity μετράει πιο πολλά χρόνια που κάνει και τη διοργάνωση της εκστρατείας, αλλά το Ecomobility σαν Ecomobility είναι η 7η περίοδος. Γι' αυτό, αν δείτε και στην Πεταλούδα έχει 7 τελίτσες η ουρά. Πάει ανάλογα με τα χρόνια δηλαδή. Του χρόνου θα έχει. Ευχόμαστε να μην χωράει στο φυλάδιο. Και εμείς το ευχόμαστε να μην χωράει όντως. Τα παιδιά προτείνουν λύσεις και για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε και την πόλη μας αλλά και το περιβάλλον. Και τα δύο προσπαθούν συνάμα. Δηλαδή και εναλλακτικούς τρόπους μετακίνησης. Γιατί η οικολογική μετακίνηση στηρίζεται σε 3 άξονες. Είναι πεζοπορία, μέσα μαζικής μεταφοράς
και σίγουρα λιγότερο αυτοκίνητο και ποδήλατο. Ποδήλατο, αλλά μέσα το αυτοκίνητο το απορρίπτουμε. Και ειδικά στη Θεσσαλονίκη που έχουμε τεράστιο πρόβλημα, γιατί έχουμε ένα μέσο μαζικής μετακίνησης, το λεωφορείο. Είναι πολύ μεγάλο το πρόβλημα, μια και το 48% τη τελευταία έρευνα για μετακίνηση στην πόλη καθημερινά χρησιμοποιεί το αυτοκίνητο. Τεράστιο ρήπος, τεράστια προβλήματα. Αυτό είναι που λέμε ότι ο καθένας παίρνει το αυτοκίνητό του για να πάει στη δουλειά του για να κατέβει. Για να νοικιάζουν κιόλας, μου φαίνεται, γιατί γεμίζουν οι δρόμοι πιο πολύ όταν βρέχει. Κατάλαβα. Δεν ξέρω σήμερα και αύριο που δεν έχουμε ταξί που έχουν να περγαίνουν, μήπως είναι πιο άβγοι οι δρόμοι. Γιατί καμιά φορά ναι, όταν δεν υπάρχουν τα ταξί, λέει να σταματάνε όπου να είναι πιο εύκολη η μετακίνηση. Μακάρι. Το δούμε κι αυτό. Τώρα, καταρχήν να δούμε λίγο για τις προτάσεις, να μας πείτε έτσι, μας αναφέρατε πριν τι έγινε στην Κατερίνη. Γενικά οι προτάσεις που κάνουν οι μαθητές είναι υλοποιήσιμες? Είναι προτάσεις δηλαδή που κακώς κάποιος μεγαλύτερος σε ηλικία δεν τις είχε σκεφτεί μέχρι τότε? Υπάρχει επιχειρηματολογία που να τις στηρίζει? Ναι, υπάρχουν πάρα πολλές προτάσεις. Εγώ για παράδειγμα, πέρσι που μου είχε κάνει ιδιαίτερη εντύπωση είναι για να κάνεις πιο θελκτικό το λεωφορείο πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα. Και είχαν προτείνει οι μαθητές οικολογικές στάσεις, φιλικές προς τον πολίτη. Δηλαδή, ακόμα είχαν σκεφτεί, κάναν μοντέλα και μέσα στη στάση να έχει και ασύρματο δίκτυο. Δηλαδή, ήταν η απορία του γιατί στη στάση να έχει μόνο 3 θέσεις και ένα πράγμα που δεν φωτίζεται καλά, να φωτίζεται, να έχει δίκτυο στο ίντερνετ. Γιατί πλέον όλοι με τα κινητά τους νέοι μπαίνουν κατευθείαν στο διαδίκτυο. Βέβαια. Και αν τους πεις κάτσε 15 λεπτά στη στάση, θα βαρεθούν. Αν τους πεις κάτσε, θα σερφάρει λίγο και στο ίντερνετ, θα κάτσουν πιο εύκολα. Αφήστε πολύ, θα βγαίνουμε από τα σπίτια και θα καθόμαστε στις στάσεις για να βρούμε ίντερνετ με τα λάπτοπ. Όπως επίσης είχα ακούσει κάτι πριν 2 χρόνια, τελείως ξόφαλες το είχε προτείνει μια ομάδα, που δεν το πίστευε. Δηλαδή να πληρώνετε το δημοτικό τέλος στάθμευσης μέσω του κινητού. Και τώρα είδα από χθες ξεκίνησε ο Δήμος Αθηνών να το κάνει αυτό. Μέσω του κινητού θα πληρώνεις τη στάθμευσή σου. Με τις δύσκολες κάρτες. Μάλιστα. Διαβάζω εδώ στο φυλάδιο που μας έχετε δώσει ότι οι καλύτερες δημιουργίες από τις εργασίες των ομάδων των παιδιών βραβεύονται. Υπάρχουν έπαθλα. Βραβεύονται. Η πρώτη φάση το οργανωτικό, η δεύτερη είναι η εκδηλώση και το τρίτο είναι το εορταστικού χαρακτήρα. Αυτό, ναι. Όπου από κάθε βγαίνουν οι ομάδες που προκρίνονται, γιατί έχουμε 4 δημιουργικότητες βραβεύουμε. Πόσο παρουσίασαν, πόσο έχει εφαρμογή. Έχουν 4, γιατί είναι πανεπιστημιακό. Ναι. Το Πανεπιστήμιο Αθηνών εμπλέκεται και δεν είναι απλώς αξιολογώ εγώ όπως έχω. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα πανεπιστημιακά κριτήρια διαμέσου ερευνών. Οπότε στην Αθήνα που γίνεται η τελετή βράβευσης, μια ομάδα βραβεύεται ως η πρώτη, καλύτερη εργασία, πηγαίνει στις Βρυξέλλες όχι για τουρισμό, ενημερώνεται και από το πράξενο περιβάλλοντος και όλα τα σχετικά. Και οι άλλες 4 ομάδες, ανάλογα την κατηγορία δημιουργικότητας, πηγαίνουν στο Eco Camp, που είναι ένα Βλέπω κάμπινγκ. εδώ ότι είστε υπό την αιγίδα και Υπουργείων, αλλά έχετε και συνεργάτες και πανεπιστημιακούς, αλλά και όχι μόνο. Αυτό είναι το ωραίο, δηλαδή. Σας άνοιξαν τις πόρτες. Πολύ, πάρα πολύ, κατευθείαν. Δηλαδή, αν δείτε όλα τα περιβαλλοντικά τμήματα ή των χημικών, Όντως. ο Σύνδεσμος Χημικών, ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος Χημικών Μηχανικών, είναι και οι φορείς αυτοδιοίκησης, αλλά και επιστημονικοί φορείς συντεταγμένοι σε αυτό το πρόγραμμα. Οπότε είναι λίγο μύθος αυτό που λένε ότι θέλουμε να κάνουμε κάτι, αλλά δεν μας ανοίγουν τις πόρτες. Άμα γίνεται κάτι σωστά, γίνεται. Άμα γίνεται σωστά, ανοίγουν εκεί πόρτες εύκολα. Μάλιστα. Στη Θεσσαλονίκη έχουμε πολλά προβλήματα μετακίνησης. Πάρα πολλά. Δεν ξέρω αν μόνο το ένα μέσο μεταφοράς που έχουμε, που είναι η αστική συγκοινωνία. Δεν ξέρω αν φταίει η κακή νοοτροπία που έχουμε στο ότι μέχρι και στο περίπτερο πηγαίνουμε με το αυτοκίνητό μας. Δεν ξέρω αν φταίει το ότι πολλοί από εμάς, οι περισσότεροι μάλλον, δεν σεβόμαστε τους συνανθρώπους μας, από το να παρκάρουμε πάνω σε ένα πεζοδρόμιο, σε μια ράμπα για άτομα με ειδικές ανάγκες ή οτιδήποτε άλλο. Πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει αυτή η νοοτροπία και τι μπορεί να γίνει στη Θεσσαλονίκη ώστε να γίνει μια πιο φιλική πόλη? Γι' αυτό επενδύουμε στο Eco-Mobility, γιατί δημιουργούμε περιβαλλοντική συνείδηση στους νέους ανθρώπους που είναι το μέλλον και επίσης ένα μέτρο πίεσης των νέων προς τους γονείς. Πιστεύω είναι πολύ πιο εύκολο ο γονέας, αν το παιδί είναι ευαισθητοποιημένο, να ευαισθητοποιηθεί και αυτός. Θα σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα με την κάρτα στάθμευσης που έχει γίνει στο Δήμο Θεσσαλονίκης, επειδή είμαι στο πρώτο διαμέρισμα και τα παρακολουθώ. Όταν ξεκίνησε το μέτρο, ήταν καθαρά ένα μέτρο για τους πολίτες. Δηλαδή η λογική ήταν να εξυπηρετηθούν οι άνθρωποι που μένουν εδώ, που βιώνουν, και όχι οι επιχειρηματίες. Με το που έγινε η κάρτα στάθμευσης, που είναι μόνο για αυτούς που μένουν, γιατί δεν έφταναν οι θέσεις. Τι να κάνουμε, μακάρι έφταναν για όλους, να είχαν όλοι καρτελάκι. Ξεσηκώθηκαν επιχειρηματίες. Άμα δώσει επιχειρηματίες, δεν βρίσκουν θέσεις πάρκινγκ οι κάτοικοι, θα ξεσηκωθούν αυτοί.